Έλα να τραβήξω το πρώτο τώρα. Έλα, μην περάσει τη γραμμή. Φύγε! Γιώργο, το νου σου, παιδί μου. Τους βάζει με πλάτη για να μην χτυπήσουν, Μπράβο, ωραίο, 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 ωραίο. Μπράβο! Δείτε στα μάτια, δεν τρέπεστε, δεν τρέπεστε. Γράφε συνήθως με το σκορ. Γράφε. Μπράβο. Πάμε Γιάννη. Πάμε μέσα μπροστά, μπροστά Ιγνάτιε. Μπροστά. Κάνε Άγγελε. Μπράβο. Έλα μωρέ. Δεν πειράζει, μείνε. Φύγε. Μπράβο, παίξε. Μπράβο, πάμε Νικό. Μπράβο, πάρε Γιάννη. Ρε μπαμπίνο. Πέσε. Μπράβο. Δεν υπάρχει. Μπράβο μπάμπι. Καλέ είδες τι έγινε. Το βάλε, το γιες δεν υπάρχει. Παρεύουμε λίγο, δεν παίζουμε ποδόσφαιρο. Πάμε. Και τι παίζουν. Φάβιο, τι θα γίνει, θα παίξουμε τώρα. Κοντά Άγγελε, ανέβα Άγγελε. Πάμε Ιγνάτιε. Ας να βγει, μπράβο. Έτσι κάνουν την κυρικά. Χαζίνη. Έκαιλε φύγε παιδί μου. Ξανά. Φύγε. Τον. Τι έκανε ρε το. Έχω μόνο μαμινόταυροι είμαστε. Πάμε Γιάννη. Διώξε. Μπράβο, πάμε Αριστοτέλη. Γύρνα. Αριστοτέλη, κάτω η μπάλα. Πάμε. Αριστερά Γιάννη. Ναι, σαν τι μέσα είναι. Μπράβο. Κάνε πλάγιο, Αρμάνο, μπράβο. Πάρτε παίκτες. Δεν καταλαβαίνω βουνό. Πίσω του Γιάννη. Εδώ. Πίσω του. Φύγε. Γιάννη. Γιάννη στον παίκτη σου, Γιάννη. Κοίτα τι του βγάλε παιδιά. Άρε. Το παίκτη θα το πιάσεις αριστερά. Έλα λίγο. Πάμε μπροστά. Φάβιο. Τι να. Αλλάξανε το πόντι. Να προπονητής αυτός δεν είναι κανονικά. Ναι. Στο φιλικό αυτός ήταν. Όφου Μπαρτσελώνα. Παπαπαπαπαπα. Έλα Άγγελε. Έλα. Αφού πλάκα μου κάνετε. Μπράβο. Πάμε έξω.
Πάμε στην μπάλα. Γιάννη, δικιά σου είναι, έλα. Γιάννη, να βγαίνεις στα πλάκια. Πόλε! Έλα, άλλο ένα χατρίκ, χατρίκ. Δεν έχει ανάγκη. Πού σε, πρόεδρε. Ποιος πιο πλάκια, Γιάννη. Έλα, Άγγελε. Ωχ, τι έπαθε. Παίξε μπροστά. Πού είναι οι πάσες. Πάρ' τη Μανώλη. Διώξετε το. Μπράβο, Αρμάντο. Εκεί κάτσε εσύ. Έχει πάρει ο Δημήτρης. Είναι πιο πολύ στο κέντρο, Άγγελε. Μάρτιν, Άγγελε, φύγκλα ρε. Έλα, Άγγελε. Να γιορτάζει κιόλας. Ποιος γιορτάζει. Του Άγιο Ποντέ είναι έτσι, Γιατί τι είναι. Αυτό. Το ένα που λέγαμε. Όχι. Έλα τώρα. Έλα, σούταρε. Φοβάται σήμερα ο Φάτσας. Φοβάται. Γιατί φοβάται. Άγγελε. Μπράβο. Κράτα την μπάλα μέσα, Αριστοτέλη. Πες μου, Χριστί, στο κέντρο. Στο κέντρο, έλα. Εκεί κάτσε, όπα. Πάμε στην μπάλα. Έλα, Γιάννη. Γιάννη πίσω! Μπράβο. Γιάννη! Μπράβο, ρε Νίκο. Νίκος, Γιάννη, μπάμπη, Νίκος. Γιώργο, προσέχεις το κατευθείαν. Χτύπησε το. Στο τέρμα. Πάμε, στο τέρμα. Νάτιε, κοντά στο τερματοφύλακα. Διάβασε δεξιά. Γιώργο, προσέχει. Το βγάλανε κιόλας. Μπράβο. Ευχαριστούμε. Κανόνισε και κάνει 2 χιλιάρικα η κάμερα. Πήγε, Μπάμπη. Πήγε. Μπράβο, ωραία. Έλα, Γιάννη, δικό σου. Μπροστά να πάει πάντα. Έλα, Φώβιο. Κοίτα τι έβγαλε του. Γκολ. Εντάξει, έχουν χάσει 4 και έχουν βάλει 2. Άγγελα, από πίσω.